σαν σήμερα. 8 Δεκεμβρίου 1941. Οι Ηνωμένες Πολιτείες κηρύττουν τον πόλεμο στην αυτοκρατορία της Ιαπωνίας. Μόλις μία ημέρα πριν, την 7η Δεκεμβρίου, αεροπορικές και ναυτικές δυνάμεις της Ιαπωνίας εξαπέλυσαν ευνηδιαστική επίθεση στην Αμερικανική ναυτική βάση στο Pearl Harbor στη Χονολουλού της Χαβάης. Η ενέργεια αυτή της Ιαπωνικής κυβέρνησης ήταν το αποτέλεσμα των ατελέσφορων διαπραγματεύσεων μεταξύ των δύο κυβερνήσεων για την άρση του εμπάργου που είχαν επιβάλει οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Μεγάλη Βρετανία, η Κίνα και η Ολλανδία στην Ιαπωνία από το 1940. Όταν τα νέα μαθεύτηκαν στο Λονδίνο, ο Βρετανός Πρωθυπουργός Winston Churchill τηλεφώνησε στον Ρούσβελτ και του είπε: «Είμαστε όλοι στην ίδια βάρκα τώρα». Την επομένη, σαν σήμερα πριν από 82 χρόνια, στις 12:30 το μεσημέρι ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών Φραγκλίνος Ρούσβελτ κάλεσε σε κοινή σύνοδο τη Γερουσία και τη Βουλή των Αντιπροσώπων, όπου εκφώνησε την ιστορική ομιλία της ατιμίας διάρκειας μόλις 6 λεπτών και 30 δευτερολέπτων. Στο Κογκρέσο ο Ρούσβελτ συνοδευόταν για συμβολικούς λόγους από την πρώην πρώτη κυρία και χήρα του πρώην Προέδρου Ουίλσον, την Έντιθ Μπόλινγκ Ουίλσον. Ο Αμερικανός πρόεδρος εστίασε στον πατριωτισμό των Αμερικανών παρά στο ιδεολογικό υπόβαθρο του πολέμου, όπως είχε πράξει ο Ουίλσον όταν οι Ηνωμένες Πολιτείες εισήλθαν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο το 1917. Τυπικά η ομιλία του Ρούσβελτ ήταν η κατάθεση προς ψήφιση της πρότασης για την κήρυξη του πολέμου στην Ιαπωνία, επομένως και την είσοδο της χώρας στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ομόφωνα η Γερουσία υπερψήφισε την πρόταση με 82 ψήφους υπέρ. Ακολούθως και η Βουλή των Αντιπροσώπων υπερψήφισε την πρόταση με 388 ψήφους υπέρ και μία κατά. Μόνο η Ρεπουμπλικανή Τζανέτ Ράνκιν από τη Μοντάνα, που ήταν υπέρμαχος των δικαιωμάτων των γυναικών, καταψήφισε την κήρυξη του πολέμου στην Ιαπωνία, ισχυριζόμενη ότι, αφού ως γυναίκα δεν μπορώ να πάω στον πόλεμο, αρνούμαι να στείλω κάποιον άλλον. Στις 4:10 το απόγευμα οι Ηνωμένες Πολιτείες επισήμως κήρυξαν τον πόλεμο στην Ιαπωνία. Αμέσως μετά από την ανακοίνωση αυτή η Γερμανία και η Ιταλία κήρυξαν τον πόλεμο στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εν τω μεταξύ οι Ιαπωνικές δυνάμεις εισέβαλαν ταυτόχρονα στη Μαλαισία, τη Σιγκαπούρη, την Ταϊλάνδη, το Χονγκ Κονγκ, τις Φιλιππίνες και στις Ολλανδικές Ανατολικές Ινδίες. Από τη στιγμή που ο Ιαπωνικός στρατός επιτέθηκε εναντίον Βρετανικού εδάφους, όπως ήταν η Μαλαισία, η Σιγκαπούρη και το Χονγκ Κονγκ, ο Τσόρτσιλ δεν περίμενε την επίσημη ανακοίνωση του Αμερικανικού Κογκρέσου και κήρυξε τον πόλεμο στην Ιαπωνία. Ο πόλεμος του Ειρηνικού, όπως ονομάστηκε η σύγκρουση των Αμερικανοβρετανών και Κινέζων εναντίον των Ιαπώνων, προκάλεσε τον θάνατο 27 εκατομμυρίων αμάχων και 6,5 εκατομμυρίων στρατιωτών, υπολογίζοντας την έναρξη των συγκρούσεων από το 1937. Ο Ρούσβελτ δεν πρόλαβε να ζήσει την τυπική λήξη του πολέμου, πεθαίνοντας στις 12 Απριλίου του 1945. Μόλις 27 ημέρες αργότερα θα παραδεινόταν η Γερμανία και 5 μήνες μετά η Ιαπωνία.